Γεια σας παιδιά, είμαι ο Agio14 μαζί με το φίλο μου, τον Famous Nick. Γεια σας παιδιά. Και σήμερα θα κάνουμε ένα draft στο Madfoot 25. Για να δούμε, σύστημα. 4-3-3 attack. Ωραία, 4-3-3 attack. Πάμε captain. Εγώ λέω Λέβα. Και εσύ και Foden, δεν πειράζει. Γιαμάλ. Μάλιστα. Ναι. Όχι. Αυτή πάρε. Καμ. Μουσιάλα. Κάτσε, όχι. The Young να κάνει chemistry. Ναι. Barcelona. Τώρα για κέντρο Τσουαμενί La Liga. Και πάμε εδώ. Bellingham. Πάμε left back. Alaba. Ή Davis, όχι Alaba, ναι. La Liga. Και CB. Rudiger για chemistry. Τώρα center back. Τώρα πάρε όποιον να πάρε. Ναι, αυτόν. Right back, λοιπόν, όχι. Μαζράουι, έτσι. Δεν τους χρειάζομαι, απλά πάρε Μαζράουι. Και goalkeeper, τερματοφύλακας λοιπόν. Πασχαλάκης. Αλλαγές. Pop. Τώρα γιατί είναι βλακίες. Είναι ήρφλητη. Πάρε Νίκο Μαρτίνες. Βάλει Νίκο Μαρτίνες εδώ. Μετά. Λουκεμπάκιο. Πάρε αυτό. Πάλμερ. Πάρε τον Πάλμερ, δεν θα μπει κανείς μέσα. Μπορεί ρε. Όχι ρε, δεν θα κάνει chemistry καθόλου. Δεν κάνει chemistry. Έλα μωρέ, για ένα chemistry σιγά. Ρε μην πατάω. Τι κάνω. Έλα. Έτσι. Πατάω κουμπιά. Πάρε. Ναι, τόρες. Ωραία. Λοιπόν, εδώ για να δούμε. Πάρε τον Γκονζάλο Ράμος. Ναι. Πάρε τον Γκονζάλο. Πατάω. Ρουμπέντι. Εγώ λέω να πάρουμε. Ναι, αυτή την τερματοφύλακα γιατί δεν έχουμε καλό τέρμα. Γιατί δεν έχουμε καλό τέρμα, Πασχαλάκης. Δεν ξέρω, αλλά και πάλι 75 rating. Πάμε εδώ. Πάρε Αραούχα. Ναι. Πάρε Σον. Και τελευταίο Σουάρες. Ναι, Σουάρες, εντάξει. Και κάτσε τώρα, δεν τελειώσαμε. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Σον. Εδώ. Και θα μπει Αραούχα σε αυτά. Και τελικό draft παιδιά είναι αυτό. Και αυτό ήταν το draft παιδιά. Γεια σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like και like. Γεια σας παιδιά.